Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη Cinepolitics. Η Οδύσσεια του Christopher Nolan βρίσκεται πλέον στις κινηματογραφικές αίθουσες και έτσι μπορούμε να συζητήσουμε για το αν τελικά άξιζε η αναμονή ή όχι. Για το αν ο σκηνοθέτης κατάφερε να κινηματογραφήσει με την IMAX κάμερά του το έπος που είχε στο μυαλό του ως παιδί και για το αν κατάφερε σε εισαγωγικά να εγκλωβίσει στο φακό του το πνεύμα των ομηρικών επών. Πάμε λοιπόν να αναλύσουμε την ταινία και να συζητήσουμε περισσότερα για αυτή. Ο Κρίστοφερ Νόλαν παραδίδει ένα εξαιρετικό φιλμ στο κοινό του, αντάξιο της φήμης του. Ένα φιλμ το οποίο είναι άρτιο τόσο τεχνικά όσο και αφηγηματικά, παρά τα πολύ μικρά ψεγάδια για τα οποία θα μιλήσουμε σε λίγο. Ακουμπά με πάρα πολύ σεβασμό στα ομηρικά έπι, αλλά τα βρέπει με μια σύγχρονη, με μια μοντέρνα ματιά. Τεχνικά ακουμπά στις καλύτερες ταινίες του είδους και καταφέρνει όλα αυτά να τα συμπτύξει και να φτιάξει μια ταινία η οποία θα συζητιέται για πάρα πολλά χρόνια, μια ταινία η οποία είναι από μόνη της μια κινηματογραφική εμπειρία και γι' αυτό σας συνιστώ να τη δείτε στις αίθουσες. Και αυτό γιατί αφού τη δείτε στις αίθουσες, σίγουρα θα θέλετε να την ξαναδείτε άλλη μια φορά στο σπίτι σας ή και περισσότερες, διότι έχει πάρα πολλά και ωραία και να μας δείξει και να μας πει ο σκηνοθέτης. Αυτό το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ στην ταινία και δεν το περίμενα, είναι οι ερμηνείες. Το τρέιλερ, το οποίο θα πρέπει να έχουμε πάντα στο μυαλό μας ότι πάντα φτιάχνεται με τρόπο εμπορικό, είναι ένα εργαλείο προώθησης, δεν έδειχνε σε κανένα βαθμό το βάθος στο οποίο πήγαν οι ηθοποιοί του Christopher Nolan. Για μένα, τρομερή αποκάλυψη ο Tom Holland ως τηλέμαχος. Τον Tom Holland δεν τον είχα σε ιδιαίτερη εκτίμηση, πίστευα ότι είναι ένα παιδί το οποίο έχει κάποιο ταλέντο, περισσότερο θα μπορούσε να κάνει κωμωδία, διότι του ταιριάζει πολύ περισσότερο, όμως δεν περίμενα ότι θα σταθεί όχι απλά στο ύψος των περιστάσεων, αλλά με απόλυτα δωρικό τρόπο και με πολύ σεβασμό θα σταθεί απέναντι σε μια τόσο σπουδαία ιστορία. Ο τηλέμαχος του Christopher Nolan είναι ένα παιδί το οποίο ψάχνει τον πατέρα του, γιατί ταυτόχρονα ψάχνει την ταυτότητά του ως μελλοντικός βασιλιάς της Ιθάκης. Ψάχνει να αναμετρηθεί με το μύθο του βασιλιά Οδυσσέα και είναι ένα παιδί το οποίο θέλει να γίνει άντρας και δεν ξέρει πώς. Και αυτό διότι αναζητεί το πατρικό πρότυπο το οποίο του έλειψε. Ο τρόπος με τον οποίο χειρίζεται τη φωνή του και το σώμα του, αυτή η δωρικότητα δηλαδή του Tom Holland, για μένα είναι μία από τις καλύτερες ερμηνείες που έχω δει στον κινηματογράφο εδώ και αρκετά χρόνια. Ο Οδυσσέας, Matt Damon, είναι επίσης μία αποκάλυψη, αλλά όχι στο βαθμό τον οποίο το περίμενα. Και αυτό διότι θεωρώ ότι υπάρχουν κάποια ψεγάδια, ειδικά στην αρχή της ταινίας, όμως δεν είμαι σίγουρος ότι πρέπει να αποδώσω το πρόβλημα στον ίδιο τον Matt Damon ή στην αφήγηση, η οποία δεν τον βοηθά καθόλου με το μοντάζ όπως αυτό έχει γίνει. Παρ' όλα αυτά, ίσως να δίνει την ερμηνεία της ζωής του. Ειδικά από τη μέση της ταινίας και μετά, θεωρώ ότι είναι καθηλωτικός. Η Anne Hathaway ως Πινελόπη είναι εξαιρετική και γενικά το cast είναι φτιαγμένο με έναν πανανθρώπινο τρόπο, ο οποίος λειτουργεί όταν βλέπεις την ταινία και με τον τρόπο που αποδίδονται οι χαρακτήρες μπορούμε να καταλάβουμε και γιατί έκανε τελικά αυτές τις επιλογές ο Κρίστοφερ Νόλαν, επιλογές αμφιλεγόμενες όπως για παράδειγμα της Λουπίτα Νιόγκο ως ωραίας Ελένης και κλητεμνίστρας, αλλά και του Elliot Page ως Σίνονα. Πριν λοιπόν προχωρήσω παρακάτω και αφού είμαι ήδη στους χαρακτήρες, θέλω να σας πω το εξής. Οι επιλογές της Λουπίτα Νιόγκο και του Elliot Page δεν είναι τυχαίες. Λειτουργούν πάρα πολύ ωραία μέσα στην ταινία και αυτό διότι η ωραία Ελένη και η κλητεμνίστρα, που επιτηδευμένα τις έχει βάλει ο σκηνοθέτης να είναι το ίδιο πρόσωπο, λειτουργούν ως ένα σύμβολο καταπίεσης σε μια εποχή η οποία έχει χαρακτηριστικά τα οποία ο σκηνοθέτης δεν σχολιάζει, δεν πειράζει, όμως μας δείχνει τη βία και το πώς αυτή έχει το αποτέλεσμά της. Μας δίνει δηλαδή μία μορφή αρχαίας τραγωδίας μέσα από αυτή τη σύγχρονη ματιά με την οποία βλέπει τους χαρακτήρες, οι οποίες έχουν αν θέλετε και μία πατριαρχική καταπίεση. Επίσης, όσον αφορά τον Elliot Page, για τον οποίο πάρα πολλή συζήτηση έγινε, αν δείτε την ταινία ή αν την έχετε ήδη δει, θα καταλάβετε πως ουσιαστικά
ως στρατιώτη τον εξευτελίζει. Αυτό το οποίο κάνει είναι του δίνει το θάρρος της ψυχής. Ακριβώς όπως συμβαίνει και στην πραγματικότητα με έναν άνθρωπο που έχει πάρει αυτή την τόσο σοβαρή απόφαση, ακριβώς επειδή νιώθει δυσφορία φύλου, να αλλάξει και να γίνει αγόρι. Ο τρόπος που αγγίζει τον χαρακτήρα δεν είναι με το θάρρος και την ρόμη ενός μεγάλου στρατιώτη, αλλά με το θάρρος ενός ανθρώπου που ακολουθεί αυτό το οποίο πιστεύει μέχρι το θάνατο. Ο τρόπος λοιπόν που ο Elliot Page το αγγίζει αυτό είναι κατά την άποψή μου οριακά συγκινητικός. Η ταινία, όπως είπα και πριν, είναι άρτια σε όλα τα τεχνικά της χαρακτηριστικά. Είναι μια ταινία η οποία πιθανότατα τη χρονιά που έρχεται θα σαρώσει όλα τα βραβεία από τους συναδέλφους των ανθρώπων που χειρίστηκαν τις κάμερες, τον ήχο, την εικόνα. Ο τρόπος που έχει φτιαχτεί σε κάνει να αισθάνεσαι δέος, κυρίως διότι σε βοηθάει πάρα πολύ το ρεπεράζ, γνωρίζοντας ότι δεν έχει χρησιμοποιηθεί τεχνητή νοημοσύνη. Γνωρίζοντας δηλαδή ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι έψαξαν τον πλανήτη για να βρουν τους τόπους που θα μας δώσουν να αισθανθούμε αυτή την περιπέτεια του Οδυσσέα και των συντρόφων του. Είναι συγκλονιστικά φτιαγμένα τα πλάνα και καλογυρισμένα και δίνουν όλη αυτή την ποιητικότητα την οποία χρειάζεται ένα έπος όπως αυτό της Οδύσσειας. Η ταινία παρόλα αυτά έχει κάποια ψεγάδια και είπα πάρα πολλά θετικά για τις ερμηνείες, είναι το σημείο στο οποίο έχω να πω κάτι αρνητικό για τις ερμηνείες. Κατά την άποψή μου η Ζεντάγια ως Αθηνά δεν λειτουργεί καθόλου. Θεωρώ ότι βρίσκεται σε άλλη ταινία και προσωπικά είναι κάτι το οποίο με χάλασε. Γιατί όσοι έχετε διαβάσει την Οδύσσεια ή όσοι δεν την έχετε διαβάσει, αλλά τουλάχιστον στο σχολείο είχατε κάνει μαθήματα πάνω σε αυτή, θα ξέρετε ή θα έχετε ακούσει ότι η Αθηνά δεν είναι απλά μία μορφή που εμφανίζεται. Η Αθηνά είναι βασικός πρωταγωνιστής μαζί με τον Τηλέμαχο και τον Οδυσσέα του έπους. Άρα δεν μπορεί να εμφανίζεται σαν ένα κοριτσάκι το οποίο συγκινείται από την ιστορία του Οδυσσέα. Η Αθηνά είναι ουσιαστικά η προσωπικότητα η οποία κινεί όλη την ιστορία της Οδύσσειας. Δεν μπορεί να εμφανίζεται σαν μια απλή σκέψη, μια λάμψη, αλλά ακόμη και αν εμφανιστεί έτσι, ακόμη και αν δεχτούμε ότι αφηγηματικά αυτό θέλει να πει ο σκηνοθέτης, η Ζεντάγια κατά την άποψή μου δεν πηγαίνει ποτέ στο βάθος που θα πρέπει να πάει ένας χαρακτήρας με τη σοφία και τη γενναιότητα της Αθηνάς. Αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο προσωπικά δεν μου άρεσε, παρότι η Αθηνά δεν παίζει τόσο μεγάλο ρόλο στην ταινία, αντίθετα με τα ίδια τα ομηρικά έπι. Ένα δεύτερο πράγμα που δεν μου άρεσε είναι ότι η ταινία, ενώ ξεκινάει με έναν δυναμικό τρόπο, όπως κάνουν όλες οι ταινίες του Νόλαν και προσπαθεί να σε βάλει στο ρυθμό, ξαφνικά θεωρώ ότι προσπαθεί, έχοντας στο μυαλό του ο σκηνοθέτης να μην κουράσει το κοινό του με την αφήγηση, προσπαθεί να συνδέσει τις ραψοδίες με έναν τρόπο που κατά την άποψή μου γίνεται άγαρμπα. Ο τρόπος με τον οποίο φεύγουμε από την Ιθάκη, εκεί που ο Τηλέμαχος ουσιαστικά προσπαθεί να καταλάβει ποιο είναι το μέλλον του βασιλείου και τι πρέπει να κάνει ο ίδιος και τι να πιστέψει για τον πατέρα του. Μεταφερόμαστε σε έναν Οδυσσέα, ο οποίος ήδη είναι, ας το πούμε, χαμένος, αλλά ξαναλέω, αυτό γίνεται με ένα πολύ γρήγορο μοντάζ, το οποίο αφηγηματικά πληγώνει την ταινία. Παρόλα αυτά, από το σημείο αυτό και μετά, από όταν δηλαδή πηγαίνουμε στις περιπέτειες του Οδυσσέα, η ταινία λειτουργεί αφηγηματικά, αριστουργηματικά. Και μπορεί να καταλάβει κανείς γιατί αποφάσισε ο Κρίστοφερ Νόλαν να ακολουθήσει τις πιο σύγχρονες μεταφράσεις όπως αυτή της Wilson, γιατί φτιάχνει μια ταινία η οποία και το ίδιο το cast αλλά και ο τρόπος με τον οποίο κινούνται οι χαρακτήρες στο χώρο και το χρόνο που έχει φτιάξει ο Νόλαν είναι πανανθρώπινες. Εδώ κάνω μια μικρή παρένθεση και λέω το εξής. Για όσους δεν έχετε δει την ταινία θα είναι κάτι σαν μικρό spoiler, όμως πραγματικά δεν θα σας πω λεπτομέρειες για αυτή τη σκηνή γιατί δεν θα ήθελα να σας το χαλάσω.
Υπάρχει μια συγκεκριμένη σκηνή για την οποία θα κάνω ίσως κάποιο short αργότερα, η οποία θα σας κάνει να αισθανθείτε πάρα πολύ περήφανοι ως Έλληνες. Και θα σταματήσει επίσης πολλούς από το να λένε πράγματα σχετικά με την ελληνική γλώσσα και τέλος πάντων τους Έλληνες τοπιούς ή οτιδήποτε άλλο. Ίσως κάποιοι να έχετε ακούσει ήδη κάποια πράγματα, κάποιοι όχι, δεν σας λέω περισσότερα. Το μόνο που θα σας πω είναι ότι κατά την άποψή μου αυτή η σκηνή είναι πολύ κομβική για όλη την ταινία και συνδέει την ελληνικότητα των Ομηρικών επών με την παγκόσμια ματιά με την οποία βλέπει ο Νόλαν αυτή την ιστορία. Και για μένα εκεί κάπως κλειδώνει, αν θέλετε, και όλη η αφήγηση όπως την έχει δημιουργήσει ο σκηνοθέτης. Η ταινία λοιπόν είναι στιβαρή, είναι φτιαγμένη με τρόπο να εντυπωσιάσει, όπως πρέπει να γίνεται με τα ομηρικά έπι, ειδικά όταν μιλάμε για τις περιπέτειες του Οδυσσέα, αλλά ταυτόχρονα είναι μια ταινία για την αγάπη, μια ταινία για τον νόστο, μια αγάπη για την πατρίδα και αυτό δουλεύει πάρα πολύ σωστά. Κάτι το οποίο θέλω να σχολιάσω όμως, και αυτό διότι το έχω δει σε διάφορα βίντεο τις τελευταίες ημέρες και το έχω διαβάσει σε διάφορες κριτικές, είναι ότι κατά την άποψή μου η Οδύσσεια δεν είναι μια αντιπολεμική ταινία όπως έχει γραφτεί, ξαναλέω, και έχει υποθεί. Είναι μια καθαρά πολεμική ταινία. Η ταινία δεν πραγματεύεται τις τύψεις ενός ανθρώπου από τον πόλεμο, δεν πραγματεύεται τη βία και το αποτέλεσμα του πολέμου. Ίσα ίσα κοιτάζει κατάματα την πραγματικότητα μιας εποχής που υπήρξε, ακόμη και αν τα ομηρικά έπι δεν είναι ένα ιστορικό κείμενο, είναι ένα κείμενο μυθοπλασίας, αλλά βασίζεται φυσικά σε μια εποχή που υπήρξε, την κοιτάζει κατάματα, δείχνει στον κόσμο το στρατηγικό πλάνο των ανθρώπων της εποχής, ο τρόπος με τον οποίο έβλεπαν τη ζωή και απλά μέσα σε όλη αυτή την αφηγηματική μορφή έχει βάλει την ευαισθησία των ανθρώπων που ήταν καταπιεσμένοι εκείνη την εποχή, αλλά και τα καταπιεσμένα συναισθήματα ανθρώπων που μπορεί να ήταν ρωμαλαίοι, μπορεί να ήταν πολυμήχανοι, μπορεί να ήταν έξυπνοι και πολλές φορές μπορεί να χρειαζόντουσαν να γίνουν σκληροί για να μπορέσουν να επιβιώσουν. Αυτό όμως δεν κάνει την ταινία αντιπολεμική. Ο Οδυσσέας, όπως και οι σύντροφοί του, γνωρίζουν πολύ καλά γιατί πηγαίνουν στην Τρία, γνωρίζουν πολύ καλά τι θέλουν από τη ζωή τους, απλά έρχεται η στιγμή που συνειδητοποιούν την ίδια τους την ύπαρξη, τι είναι αυτό που θέλουν να καταλήξουν, πώς θα βρουν την ηθάκη τους. Ένα άλλο σχόλιο επίσης σχετικά με τα ενδυματολογικά και σκηνογραφικά, τα οποία πολλοί έχετε ακούσει ότι δεν ανταποκρίνονται στις αρχαιολογικές ανακαλύψεις, σε αυτά τα οποία γνωρίζουμε ιστορικά για την εποχή. Ο Νόλαν, ακριβώς επειδή έχει φτιάξει μια πανανθρώπινη ιστορία, όλο αυτό το έχει δουλέψει πάρα πολύ σωστά. Δηλαδή, ακόμη και πράγματα τα οποία είναι υπερβολικά, όπως η στολή του Αγαμέμνονα, για μένα λειτουργούν πάρα πολύ ωραία στην ταινία. Λειτουργούν πολύ ωραία διότι αυτό το μεγαλείο, αυτό το εντυπωσιακό το οποίο βλέπουμε, γκρεμίζεται μπροστά στα μάτια της οργής, της καταπίεσης και της σκληρής πραγματικότητας μιας ζωής γεμάτη βία και γεμάτη εξουσία. Μια ζωή η οποία είναι φτιαγμένη για το μεγαλείο της εξουσίας. Αυτό το πράγμα συνδέεται πάρα πολύ ωραία με το μεγαλείο που βλέπουμε στην πανοπλία του Αγαμέμνονα και καταλαβαίνω ότι υπάρχει και το εμπορικό κομμάτι που πάντα έχουν και οι καλλιτέχνες στο μυαλό τους όταν θέλουν να πουλήσουν μια ιστορία και φτιάχνουν τα δικά τους storyboard. Όμως νομίζω ότι εδώ ο Νόλαν έχει παίξει με αυτό με τρόπο που σέβεται, ξαναλέω, την ιστορία. Γενικά δεν θεωρώ ότι η αφήγηση πάσχει πουθενά εκτός από το σημείο στο οποίο ανέφερα στη σύνδεση των πρώτων ραψοδιών και τον τρόπο που μεταφερόμαστε ουσιαστικά στις περιπέτειες του Οδυσσέα. Θεωρώ ότι όλο το υπόλοιπο σέβεται πάρα πολύ τα ομηρικά έπι και απλά φτιάχνει, εικονικά εννοώ, μία ιστορία που ακουμπά ένα πιο σύγχρονο, πιο μοντέρνο κοινό. Για μένα πρόκειται για μία από τις καλύτερες ταινίες της δεκαετίας, μία ταινία η οποία πιστεύω θα σαρώσει όλα τα βραβεία την επόμενη χρονιά, κυρίως τα τεχνικά δίκαια,
Από εκεί και πέρα γνωρίζουμε όλοι ότι το ότι πήρε βραβεία μια ταινία δεν σημαίνει ότι είναι καλύτερη από τις άλλες, όμως στην προκειμένη περίπτωση νομίζω ότι βοηθάει πάρα πολύ το σινεμά να πάει ένα βήμα παρακάτω, ακριβώς επειδή είναι φτιαγμένη με τρόπο που θέλει να πας στην κινηματογραφική αίθουσα για να ζήσεις αυτή την εμπειρία. Και νομίζω ότι ειδικά εμείς ως Έλληνες θα συγκλονιστούμε γνωρίζοντας ονόματα, καταστάσεις, τοποθεσίες, πράγματα τα οποία εγώ προσωπικά, επειδή την είδα σε μια αγγλική αίθουσα, καταλάβαινα ότι πολλοί εντυπωσιαζόντουσαν χωρίς όμως να καταλαβαίνουν λεπτομέρειες σχετικά με αυτό το οποίο βλέπουν και την ιστορία, και ένιωθα ένα τεράστιο δέος γνωρίζοντας ποια είναι η Σπάρτη, ποια είναι η Πύλος, ποια είναι η Ιθάκη, ποιος είναι ο Οδυσσέας, ποια είναι η χώρα μας, οι ιστορίες της και οι ρίζες της. Είναι μια ταινία που σε κάνει να νιώθεις περήφανος, μια ταινία που έχει φτιαχτεί με πάρα πολύ αγάπη από όλους τους ανθρώπους οι οποίοι συμμετείχαν, μια ταινία έπος για την πιο δυνατή κατά την άποψή μου, κατά την άποψη πολλών ανθρώπων, ιστορία που γράφτηκε ποτέ. Δεν ξέρω αν έχω κάτι τελευταίο να πω, νομίζω τα έχω πει όλα, κοιτάζω λίγο τις σημειώσεις μου. Σίγουρα θα υπάρχουν και κάποια άλλα πράγματα τα οποία θα μπορούσα να πω, όμως εδώ είναι η ευκαιρία να αφήσετε τα δικά σας σχόλια και να συζητήσουμε για το τι μας άρεσε, τι δεν μας άρεσε. Απλά να σας πω ότι τις επόμενες ημέρες έχω κλείσει να πάω να δω την ταινία σε πραγματική 70 οθόνη εδώ στο Λονδίνο και ετοιμάζω σχετικό vlog, οπότε κάντε εγγραφή εφόσον έχετε φτάσει μέχρι εδώ στο βίντεο για να μεγαλώσει η κοινότητά μας, να δείτε το επόμενο βίντεο που ετοιμάζω και να σας δώσω και διάφορα μυστικά τα οποία εκείνη την ημέρα θα δω. Αυτά, σας ευχαριστώ πολύ που είδατε αυτό το βίντεο και τα λέμε στα σχόλια. Να είστε καλά.